Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα podcast. 19-19. Σημερινός καλεσμένος είναι ο κύριος Τάσος Ερεμέτης. Παρακαλώ εδώ το λαό να χειροκροτήσει. Έτσι. Μακριά από τα μικρόφωνα γιατί θα φωνάζει το deck. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι, Τάσο, που είσαι μαζί μας. Και εγώ, παιδιά. Καλώς ήρθες. Θα πούμε μερικά πράγματα για σένα. Θα σε ρωτήσουμε να μάθει και ο κόσμος τι εστί Τάσος Ερεμέτης, για την μουσική πορεία σου, για τα ενδιαφέροντά σου. Δεν ξέρω, θες να πεις κάτι για αρχή, εσύ? Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ. Ποιο είναι το πρώτο, το δεύτερο και στην podcast, ποιο είναι? Δεν ξέρουμε, θα δείξει. Θα δείξει Γιατί κάνουμε προσπάθειες. Okay. Ο Τάσος Ερεμέτης, να πούμε ότι είναι το ούτι της ορχήστρας 19-19. Παίζει ούτι και είναι ο προτζέκτορας. Ναι. Το έχουμε δώσει αυτό το προσωνύμιο. Ναι, Ναι. προτζέκτορας, γιατί αναλαμβάνει τα διάφορα project. Ναι. project της ορχήστρας. Να τα φέρει πέρας, τη διαχείριση δηλαδή, την οργάνωση. Το οποίο προτζέκτορας πώς βγήκε το... Φαντάζομαι σε το κάποια ψευδόνυμο. πρόβα. Εγώ Ναι, αλλά από ποιον? νομίζω εγώ το έβγαλα. Εγώ τον βάφτισα. Ή όχι? Εσείς είναι ο Ιωάννης ο βαπτιστής. Ο Ιωάννης ο βαπτιστής. Στην κυριολεξία. Πραγματικά μεταφορικά και κυριολεκτικά. Με αφορμή τα κάλαντα, νομίζω ήταν. Ναι. Θα πούμε και στη συνέχεια Μμ. λίγα πράγματα για τα κάλαντα, για αυτό το project. Αρχικά να μας πεις πώς ξεκίνησε η ενασχόλησή σου με τη μουσική, πότε ξεκίνησε, αν υπήρξε κάποιο ερέθισμα που σε οδήγησε να μάθεις μουσική. Κοίτα, πάντα μου άρεσε από μικρό παιδάκι, το θυμάμαι. Τώρα, κάτι συγκεκριμένο δεν νομίζω. Απλά ήμουν πολύ ευαίσθητος. Ξέρεις. Ήσουν ευαίσθητη ψυχή δηλαδή. Δεν ξέρω. Θυμάμαι να τραγουδάω από μικρό παιδάκι, να είχα ένα πιανάκι και ό,τι άκουγα πήγαινα και το έπαιζα με το αυτή. Ξέρεις, και κλασική οικογένεια όταν είναι μικρό το παιδάκι έχει ταλέντο να το μάθουμε μουσική. Και κάπως έτσι. Αλλά ξεκίνησα πιο σοβαρά, πολύ αργά στη ζωή μου. Δηλαδή μαζί με το ούτι γύρω στα 20-21. Το πρώτο σου όργανο ποιο ήταν? Πιάνο, αλλά ήμουν πολύ μικρός. Νομίζω πως κιθάρα ήταν κάπου στα 16-17 που ξεκίνησα να παίζω κιθάρα. Ναι, πιάνω. Και εγώ για κιθάρα, ξέρω. Α, Έχουμε ανατροπές. Ναι, έχουμε ανατροπές. Αλλά ξεκίνησες τελείως αλλιώς. Δηλαδή δεν ξεκίνησες με ούτι και στο χώρο, ας πούμε, καμία σχέση. της παραδοσιακής ή της ανατολικής Όχι, μουσικής. Ήμουνα Δηλαδή ήσουν στην αντίπερα όχθη. αν λέγαμε. Μεταλλάς. Μεταλλάς, ναι. Αυτό πώς ήταν αυτή η εμπειρία και πώς αποφάσισες να μεταπηδήσεις στην ανατολική μουσική, να ασχοληθείς δηλαδή με την ανατολική μουσική? Και με το ούτι γενικά. Ναι. Έτσι, γιατί νομίζω μαζί. Κοίτα, όσο και αν μου άρεσε η όλη rock metal κατάσταση, ίσως ήταν και λίγο της ηλικίας. Που εντάξει, ακόμα μου αρέσει, αλλά μόλις άκουσα το ούτι πρώτη φορά, γιατί το άκουσα και τυχαία. Δεν ξέρω αν σας το έχω πει γενικά. Ήτανε Ναι, απλά θυμάμαι λίγο την ιστορία. ένα μοιραίο βράδυ στο YouTube, απλά που χάζευα, πέτυχα ένα βίντεο. με το, έπαιζε με το παιχνίδι. Ποιο παιχνίδι? Δεν ήταν με ένα παιχνίδι, με ένα video game ή όχι? Όχι, Θυμάμαι όχι. λάθος. Όχι. Θα σου πω, ίσως έχω ακούσει ούτι από πολύ μικρός και απλά δεν ήξερα τι είναι. Γιατί μόλις το είδα στο βίντεο, έγινε αυτή η ταυτοποίηση μέσα μου και λέω αυτό ήτανε. Αυτός ο ήχος που άκουγα και μου άρεσε τόσο πολύ. Ναι, ναι. Αυτό. Σε αυτό το βίντεο έπαιζε ο Ηλίας ο Μαρκαντώνης. Ο γνωστός οκ. Ηλίας Μαρκαντώνης. Ναι. Η πρώτη παίκτης που είδα ήταν ο Κυριάκος Ταπάκης και ο Ηλίας ο Μαρκαντώνης. Είστε φίλοι με τον Ηλία, έτσι? Ναι, ναι, είμαστε. Έχουμε παίξει και μαζί αρκετές φορές. Τα χαιρετίσματά μας στον Ηλία. Τα χαιρετίσματα μας. Εννοείται. Αυτό και ήταν, παιδιά, τελείωσε για μένα με το που το άκουσα. Τι άκουσες όμως από τον Ηλία και... Τι άκουσα από τον Ηλία? Νομίζω πως ήταν απλά ταξίμια. Ήταν απλά ταξίμια στο όργανο. Αυτό. Να σε ρωτήσω κάτι. Μπορεί κάποιος να βρει ομοιότητες ανάμεσα στη μουσική που έπαιζες πριν, τη metal ή τη δυτική μουσική, να Ναι. το κάνουμε πιο γενικό, και στην ανατολική μουσική? Υπάρχουν λίγες, έχει να κάνει με τρόπους κυρίως. Ξέρεις, στη metal για να ακουστεί έτσι πολύ έτσι βαρύ η μουσική βαριά και χρησιμοποιούν πολύ μητώνια τριμητώνια. Ακούγεται πολύ το hit jazz στη metal. Ναι. Αλλά πολύ το hit jazz, πάρα πολύ. Αυτό. Και πολλές αχαρακτηρίστες χορδίες κλπ. Αυτή Ναι. είναι, νομίζω, αυτό είναι πολύ κοντά. Ωραία, άρα πώς έγινε... Εγώ θέλω να μάθω πώς έγινε η μεταπήδηση, ας πούμε. Γιατί, ρε παιδί μου, εσύ ακούς τον Ηλία τον Μαρκαντώνη να παίζει ούτι Ναι. και λες τώρα θα μάθω ούτι.
ήταν λίγο ότι είχα αρρωστήσει ένα μήνα και άκουγα μόνο ούτια από τη στιγμή εκείνη και μετά. Και απλά το πήρα απόφαση. Λέω θα μάθω να παίζω αυτό το όργανο. Και δεν ξανακούσα την κιθάρα ποτέ. Α, οκ, ποτέ. Τέλος, Έπαιζες δηλαδή. σε σχήμα. Τελείωσε. Τώρα δεν παίζει, ας πούμε. Είχα Είχα σε διάφορα σχήμα πράγματα ξανά. που έκανα. Ήμουν εντάξει πιο μικρός τότε, ήμουν 20 χρονών. Αλλά τίποτα σοβαρό. Και δεν είχα τώρα και σοβαρή μουσική παιδεία και μουσικές σπουδές μέχρι τότε. Εδώ θέλω να σταθούμε λίγο, γιατί καλό είναι να μας πεις και την ιστορία σου. Εμείς την ξέρουμε σαν φίλοι σου, αλλά να τη μάθει και ο κόσμος. Ήσουν ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είχε πάρει τη μουσική στα σοβαρά εντός εισαγωγικών, δηλαδή να ασχοληθεί, υπό την έννοια να ασχοληθεί επαγγελματικά με αυτό. Πήρες αυτή την απόφαση πιο μεγάλος. Ναι. Άφησες τη σχολή σου, σπούδασες κάτι άλλο, ήρθες εδώ στην Αθήνα και ξεκίνησες να μαθαίνεις ούτι. Τη σχολή μου δεν την άφησα γιατί δεν την έπιασα ποτέ. Δεν μπορείς να την αφήσεις. Ναι. Ήρθες εδώ στην Αθήνα πότε και πού έκανες μαθήματα? Κάτσε γιατί πρέπει να θυμηθώ, γιατί πάει καιρός. Νομίζω πως ήταν το 13-14 που ήρθα στην Αθήνα. Τι με ρώτησες? Πού ξεκίνησες να μαθαίνεις? Ξεκίνησα να μαθαίνω στην Πάτρα ούτι. Με ένα κύριο, το Γιάννης Γερογιάννης λεγότανε. Με βοήθησε ο Γιάννης, ήταν μπουζουξής κατά κόρον, αλλά έπαιζε και ούτι. Και ήταν σχεδόν τσάμπα το μάθημα, δηλαδή με βοήθησε πάρα πολύ ο άνθρωπος και να είναι καλά. Και ξέρεις, έφτασε κάποια στιγμή που μου λέει δεν μπορώ να σου δείξω κάτι άλλο, να σε βοηθήσω, πρέπει να πας σε κάποιον άλλο, ας πούμε. Ήταν σε οδείο αυτό. Ναι. Okay. Αυτό. Και αποφάσισες να έρθεις μετά στην Αθήνα για να μάθεις. Ναι. Να πούμε ότι σπούδαζες στην Πάτρα, έτσι. Ναι. Ο Τάσος είναι από την Καλαμάτα. Ναι. Είναι καλαματιανό αγόρι. Πήγε στη Πάτρα να σπουδάσει και θέλω να μου πεις εκεί πώς ήρθε στην Αθήνα, ας πούμε, πώς ήρθες. Έπαιξε δηλαδή ρόλο το ούτι για να έρθεις στην Αθήνα? Μα αυτός ήταν ο λόγος για να έρθω. Δεν υπήρχε κάτι άλλο. Ήταν για να έρθω να ξεκινήσω σπουδές, ας πούμε, πιο σοβαρά. Γιατί ήθελα όντως να το κυνηγήσω πολύ σοβαρά. Και όχι να μην μάθω μόνο ούτι. Γιατί κατάλαβα ότι μαθαίνοντας σιγά-σιγά, ξέρεις, και ξεκινώντας να διαβάζω και παρτιτούρα και σε μεγάλη ηλικία που μπορεί να αντιληφθείς πολλά πράγματα έτσι, με πιο μεγαλύτερη ωριμότητα, ότι δεν φτάνει απλά να μάθεις ένα όργανο. Πρέπει να μάθεις μουσική. Αυτό. Ναι. Και το όργανο είναι απλά ένα μέσο. Οπότε ήρθες εδώ, αν δεν κάνω λάθος, πήγες στο Οδείο Αθηνών. Πήγα στο Οδείο Αθηνών. Είχες δάσκαλο τον Χρήστο κύριο Τσιαμούλη, τον Χρήστο Τσιαμούλη. Να είναι καλά. Θεωρείς ότι, για να κάνω μια στάση εδώ, θεωρείς ότι σε επηρέασε, επέδρασε στην προσωπικότητα που διαμόρφωσε συνέχεια ο Τσιαμούλης? Πάρα πολύ. Πώς ήταν σαν δάσκαλος, δηλαδή? Ήταν εξαιρετικός. Το μάθημα ήταν. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο πράγμα. Δηλαδή, ειδικά το μάθημα της τροπικής θεωρίας. Το πώς το έκανε. Υπήρχε συνεχής επικοινωνία με το μαθητή. Δεν ήταν απλά μια παράδοση που έλεγε. Και η αλήθεια είναι πως έχω αντιγράψει κι εγώ αρκετά τον τρόπο του, να πω την αλήθεια. Αλλά δεν τρέπομαι καθόλου, γιατί ίσως μαθητές έχω κάνει μάθημα, μου έχουν πει, ας πούμε, ότι είναι πραγματικά ωραίος τρόπος αυτός και όντως το επιβεβαιώνω. Το επιβεβαιώνει ο μαθητής του. Το οφείλουμε λίγο και στο Χρήστο. Αυτό. Ναι. Πόσο εύκολη τελικά ήταν αυτή η μετάβαση? Δηλαδή αφήνεις την Πάτρα, έρχεσαι στην Αθήνα για να ασχοληθείς με τη μουσική, να σπουδάσεις μουσική. Ναι. Έχεις μετανιώσει για αυτή την επιλογή? Όχι και δεν νομίζω και δεν σκοπεύω να μετανιώσω, γιατί είναι και στο χέρι μου και είναι στο χέρι του καθενός. Ήθελα να το κάνω και χαίρομαι που το έκανα, γιατί δεν ξέρω που θα ήμουν αν δεν το είχα κάνει. Αυτό. Και με έχει αλλάξει σαν άνθρωπο, θεωρώ προς το καλύτερο. Ήταν δύσκολο βέβαια. Δηλαδή ήμουν πολύ ενθουσιασμένος με τη γνώση αυτή που έπαιρνα σιγά σιγά. Το δύσκολο ήταν ότι είχα έρθει και ήμουν μόνος μου στην αρχή. Και πέρασα αρκετά χρόνια μόνος μου, αλλά εντάξει. Εντάξει, ροκ επιλογή, έτσι. Πολύ ροκ θα έλεγε κανείς. Γιατί ποια ηλικία, ας πούμε, ήρθες εδώ? 21. Εντάξει, 21.
δεν είσαι και μεγάλος, αλλά θα λέει κανείς ότι θα μπορούσε. Δεν είσαι και Έχεις μικρός. αρχίσει και βρίσκεις τα Για πατήματά σου. μουσική σιγά. είναι Ναι. αρκετά Ειδικά μεγάλος. για μουσική. Ειδικά για Που τη δεν μουσική. είναι Σωστά. μια ενασχόληση που σου φέρνει και αμέσως λεφτά, ας πούμε. Δεν μπορείς Ναι, να τη ναι. κάνεις κατευθείαν για επάγγελμα. Ήτανε... Έχει χρόνια ιστορία από πίσω. Γενικά μου έχουν πει πολλοί άνθρωποι ότι είναι πολύ ακραία επιλογή. Ναι. Θα σκεφτόσουν ποτέ να επιστρέψεις στη σχολή σου? Όχι. Όχι. Καταρχάς, τι σπούδαζες εκεί στην Πάτρα? Ήμουνα στο ΤΕΙ τότε της Πάτρας. Τώρα νομίζω έχει γίνει ΤΕΙ Δυτικής Ελλάδας ή κάτι Ναι, τέτοιο. ναι. Μηχανολόγος. Μηχανολόγος. Με τα μηχανολογικά δηλαδή, ποτέ ξανά. Δεν θα σε δούμε. Μακριά και αγαπημένη. Να μην σε προτιμήσω. Όταν ήρθες εδώ, αντιμετώπισες δυσκολίες, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι δεν είχες τίποτα έτοιμο. Τίποτα. Τι έκανες, πώς έζησες δηλαδή? Μμμ, Αυτό είναι πραγματικά πάρα πολύ δύσκολο και πάρα πολύ μεγάλη απόφαση. ναι. Να πεις ότι τα παρατάω όλα, αφήνω τη σχολή μου, το αντικείμενό μου, Ναι, για να έρθω αυτό στην που Αθήνα να σπουδάζω, μάθω ούτη. Και για να πολλούς- έρθω και στην πολλούς Αθήνα να φίλους ασχοληθώ μου, με τη βέβαια. μουσική που δεν ξέρω κανέναν. Ναι. Ναι. Συγκεντρώθηκα στη μελέτη και στο διάβασμα. Αυτό ήταν που με έσωσε. Αυτό. Δηλαδή κάθε φορά που ένιωθα ότι είμαι μόνος μου ή ότι κάτι τέτοιο, θα έπαιρνα το όργανο κατευθείαν, να παίξω, θα βάζα λίγη μουσική να ακούσω. Αυτό. Ωραία. Αυτές οι επιλογές που μπορεί να είχαν και κάποια προβλήματα στην αρχή. Ναι. Σκέφτηκες ποτέ να παρατήσεις τη μουσική ή να κάνω και κάτι άλλο, να αφήσω λίγο στην άκρη τη μουσική για τώρα, για να μην αντιμετωπίζω αυτά τα προβλήματα που μπορεί να έχω? Όχι. Όχι. Δεν μπορούσε να υπερνικήσει τίποτα σε εκείνη τη φάση της ζωής μου αυτή την επιλογή, κατάλαβες. Ήθελα να ασχοληθώ τότε, εκείνη τη στιγμή. Φαντάζομαι ότι έκανες και κάποια άλλη δουλειά για να βιοποριστείς, γιατί πήγες και κατά κάποιο τρόπο σε μια ιδιωτική σχολή Ναι. να μάθεις μουσική. Ισχύει. Ε, Όχι, δεν έκανα. Είχα την τύχη να με στηρίξει η οικογένειά μου αρκετά. δεν έκανε. Εντάξει, δεν ξέρω αν κάποιος στη θέση μου θα έπρεπε να κάνει. Δηλαδή, είχα αυτή την πολυτέλεια. Ναι. Γιατί είναι πολυτέλεια. Ας πούμε, τώρα δεν την έχω, φυσικά. Και νομίζω και όλο και λιγότεροι έχουν αυτή την πολυτέλεια πλέον. Τυχερός που μπορούσα, ξέρεις, να είμαι αφοσιωμένος μόνο με αυτό. Και νομίζω πως κέρδισα κιόλας από αυτό. Μπορεί κάποιος σήμερα να ζήσει μόνο από τη μουσική? Στο λέω γιατί αυτό είναι το επάγγελμά σου. Ασχολείσαι με τη μουσική, πλέον είσαι ενεργός μουσικός, δραστήριος. Και είναι και χρόνιο ερώτημα αυτό. Ναι. Δηλαδή, Δεν ξέρω αν σε είμαι... όλα τα πηγαδάκια μουσικών Παιδιά, δεν υπάρχει ξέρω αν είμαι ο αυτή. κατάλληλος να το απαντήσω αυτό το πράγμα. Δηλαδή, Από την Πιστεύεις, εμπειρία σου. τι Από την εμπειρία σου. πιστεύεις? Εσύ προσωπικά πώς το βλέπεις? Για να επιβιώσεις με τη μουσική στην Ελλάδα, δεν... Παιδιά, είναι λίγο λυπητερό αυτό που θα πω. Δεν πρέπει να είσαι καλός μουσικός. Υπάρχει άλλη προϋπόθεση. Πρέπει να είσαι πάρα πολύ κοινωνικός, να είσαι διατεθειμένος να ανεχτείς πολλά πράγματα που μπορεί να μην σ' αρέσουν. Και το να είσαι καλός μουσικός έρχεται δεύτερο ή τρίτο, ας πούμε. Αν πάει κάποιος με τα μυαλά ότι θα διαβάσω, θα είμαι πολύ καλός και θα βγω έξω, ας πούμε, να παίξω. Δεν υπάρχει αξιοκρατία δηλαδή, εννοείς? Ναι. Όχι φυσικά ότι δεν υπάρχουν καλοί μουσικοί εκεί έξω Ναι. που ζουν. Φυσικά και υπάρχουν. Ναι. Φυσικά και υπάρχουν. Αλλά είναι πολύ πολύπλοκο το ζήτημα και το επάγγελμα έχει έτσι... Έχει πολλές πλευρές, είναι πολύ πλευρό. Ναι, Και πρέπει ναι. να είσαι καλός σε πολλά πράγματα, όχι μόνο να παίζεις το οργανό καλά ή να τραγουδάς καλά. Πρέπει να είσαι καλός με τους ανθρώπους, στην επικοινωνία. Πρέπει να έχεις... Ναι, αλήθεια είναι αυτό, γιατί βλέπεις ένας μουσικός σήμερα πρέπει να κάνει διαφήμιση στα social. Προσωπική, ας πούμε, διαφήμιση στα social. Κάνει τον ηχολήπτη, εκεί που πάει να παίξει. Κάνει τον παραγωγό, κάνει τον ενορχιστρωτή, φτιάχνει το πρόγραμμα, Τις κοινωνικές σχέσεις. τις κοινωνικές Ναι. σχέσεις με τον κόσμο. Είναι Μπορεί λίγο... να έχει πολλούς ρόλους, πολλαπλούς, αλλά εκ των πραγμάτων νομίζω ότι η μουσική είναι ένα κοινωνικό επάγγελμα. Είναι. Δηλαδή εκφράζεις αυτό που έχεις μέσα σου
και στο παίξιμό σου και στην ίδια τη μουσική δηλαδή. Ισχύει. Οπότε προσαρμόζεσαι. Εντάξει, είναι και στον άνθρωπο από εκεί και πέρα το πώς θα διαχειριστεί την κάθε κατάσταση και τον κάθε ρόλο από αυτά που λέμε. Θεωρείς ότι αυτή η εξέλιξη έχει επιπτώσει στον πολιτισμό? Ποια εξέλιξη ακριβώς? Δηλαδή το γεγονός ότι σήμερα δεν είναι δύσκολο να ζήσεις μόνο από τη μουσική. Γιατί αυτό αντιλαμβάνομαι από τα λεγόμενά σου, ότι εννοείς. Νομίζω πως είναι το ανάποδο, Γιάννη. Νομίζω πως η κατάσταση μας οδηγεί στο ότι προσπαθούμε και δεν μπορούμε. Δεν είναι ότι κάνουμε εμείς κάτι λάθος απαραίτητα, η μουσική. Ναι. Τώρα, οι υπόλοιποι άνθρωποι μπορεί να κάνουν κάτι λάθος. Ότι εμείς η μουσική κάνουμε κάτι λάθος και δεν μας βγαίνει στο επαγγελματικό μας. Πολλοί παράγοντες τώρα γιατί είναι έτσι τα πράγματα. Τάσο, πιστεύεις έχει ευθύνη και το κράτος σε αυτό? Για το γεγονός δηλαδή ότι πολλοί μουσικοί στρέφονται στη μουσική σαν δεύτερο επάγγελμα. Ναι. Θα μπορούσε να ήταν κάτι διαφορετικό? Που νιώθω ότι βομβαρδίζουμε με ερωτήσεις αυτή τη στιγμή. Εντάξει, κοίταξε, σου λέω αυτό είναι ένα χρόνιο ας πούμε ερώτημα. Υπάρχει παντού. Για όσοι δυσκολεύονται μουσική να ζήσουν μόνο από τη μουσική, γιατί γίνεται αυτό, γιατί έχει αυτά τα κακά το επάγγελμά μας και γιατί τι θα μπορούσε να γίνει αλλιώς? Κοίτα, νομίζω πως το κράτος, νομίζω πως φταίει η παιδεία μας που είναι έτσι τα πράγματα. Δηλαδή, θεωρώ πως υπάρχουν πολλοί μουσικοί και σε αυτούς τους πολλούς μουσικούς υπάρχουν και κακή μουσική, αλλά υπάρχουν και πολύ καλή μουσική. Και το ξέρουμε όλες. Σωστά. Μεγαλύτεροι από εμάς, στην ηλικία μας και μικρότεροι από εμάς. Πάρα πολύ καλή μουσική. Και βλέπεις πού είναι όλα αυτά τα παιδιά, πού είναι όλοι αυτοί, τι κάνουν. Κάποιοι κάνουν δεύτερες δουλειές και εγώ κάνω δεύτερη δουλειά. Αυτοί που δεν είναι πολλοί, από ό,τι φαίνεται, είναι οι άνθρωποι που θέλουν να ακούσουν καλούς παίκτες, να παίζουν live μουσική και αποφεύγουν το playback. Και αυτοί που έχουν και οι άνθρωποι που έχουν μαγαζιά ή κάνουν εκδηλώσεις που θα αποφύγουν το playback και θα φέρουν live μουσικούς, αυτοί είναι οι λίγοι άνθρωποι, από ό,τι φαίνεται. Αυτό νομίζω είναι που μαυρίζει το επάγγελμα λίγο. Άρα πιστεύεις ότι το κράτος συμπεριφέρεται επάξια σε ένα επάγγελμα ως τη μουσική? Δηλαδή δίνει το πάτημα στον νέο να ασχοληθεί, να πει ότι τώρα εγώ μπορώ να ζήσω από τη μουσική? Θες να σου μιλήσω τώρα για το κράτος το 2023? Ναι, καλά, για την εντάξει. Ελλάδα 2.0 του Μητσοτάκη 2.0. Εντάξει, ναι, αφού αυτό έχουμε τώρα. Όχι, δεν νομίζω ότι σπρώχνουν τον κόσμο να το κάνει αυτό το πράγμα, αν μη τι άλλο. Προς τον πολιτισμό και τις τέχνες γενικότερα. Ναι. Ναι. Δεν μιλάμε μόνο για τη μουσική, φαντάζομαι ότι είναι πιο γενικό αυτό που λέμε. Ωραία, ας αλλάξουμε λίγο θέμα. Προτείνω. Να μην βαρύνει το κλίμα, γιατί θα παραμαυρίσουμε. Εντάξει, όχι, ξέρεις τι, καλό είναι να γίνονται και τέτοιες συζητήσεις. Σίγουρα. Να δούμε δηλαδή και οι ίδιοι μουσικοί τι θέλουμε. Σίγουρα. Γιατί εγώ το ακούω αυτό πολύ, ότι αν δεν είναι ωραία τα πράγματα, δεν είναι τέτοιο. Να δούμε εν τέλει τι θέλουμε κι εμείς. Και υπάρχει και η χρειά της ευχαρίστησης, γιατί είναι ένα επάγγελμα ευχάριστο, κοινωνικό, που έρχεσαι σε επαφή με κόσμο. Και ίσως πολλοί το βλέπουν υπό αυτό το πρίσμα. Το αποτέλεσμα είναι και δεν εστιάζουν στο πραγματικά ουσιώδες. Το πραγματικά ουσιώδες και νομίζουν όλοι ότι είναι το αποτέλεσμα. Που, ρε παιδί μου, είναι. Okay. Ναι. Το αποτέλεσμα είναι το πάρα πολύ καλό και θετικό που παίρνει ο κόσμος πάντα και ο μουσικός από τον κόσμο. Ναι. Απλά ο κόσμος δεν ξέρει πώς φτάνουμε στο αποτέλεσμα. Ναι. Κατάλαβες. Σίγουρα. Αυτό. Ναι. Σίγουρα αυτό το ξέρουν μόνο οι ίδιοι μουσικοί. Ναι. Ας αλλάξουμε λίγο θέμα. Να μας πεις, θέλω για το σχήμα σου που έχεις στο Mare Nostrum. Είναι δικό σου, αν δεν κάνω λάθος. Δηλαδή δικό σου, εσύ, μια δική σου ιδέα, ένα δικό σου δημιούργημα. Από αυτό τώρα είναι χτύπημα κάτω από τη ζώνη που μου κάνει. Μα γι' αυτό είμαστε εδώ, για να σε χτυπάμε κάτω από τη ζώνη αλίπητα. Θα θες να μιλήσω για το Mare Nostrum 1,0 ή για το Mare Nostrum 2,0? Υπάρχουν δύο εκδοχές. Εννοείται, στη δεύτερη είσαι και εσύ. Και δεν το ξέρεις. Παιδιά, ανακοίνωση, αυτό είναι δημόσια. Να μπει από κάτω. Ναι, δήλωση, ομολογία. Πώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα?
Απλά... Από τι όργανα αποτελείται αυτό, να μας πεις. Τι ρεπερτόριο παίζετε. Κοίτα, το σχήμα Mare Nostrum υπήρχε κάποτε, για να πούμε την αλήθεια. Γιατί δύο μέλη δεν ασχολούνται πλέον, νομίζω, και με τη μουσική. Ναι, ναι. Ο Παντελής και ο Νικόλας. Έχουμε μείνει μόνο... Ασχολούνται με τη μουσική, στο λέω εγώ, επειδή τους γνωρίζω και τους βλέπω λίγο πιο συχνά από σένα. Εντάξει. Ασχολούνται, αλλά εντάξει, έχουν σίγουρα θα και το αλλάξουμε, δεν ασχολούνται με το Mare Nostrum πλέον. Η αλήθεια είναι πως τις έχω χάσει και εγώ λίγο. Με το μόνο που έχω επικοινωνία με τον Παύλο τον Ταχματζίδη που παίζει τα κρουστά. Και θέλουμε στην ουσία να το ξαναφέρουμε στην επιφάνεια το σχηματάκι. Τι ρεπερτόριο παίζατε. Μικρασιάτικα πάρα πολύ. Και τι όργανα είχατε, γιατί μιλάμε για τα παιδιά, αλλά δεν τους ξέρει ο κόσμος. Ήμασταν ούτι κανονάκι, κρουστά. Περισσότερο μπεντήρ, νταρμπούκα, μερικές φορές και ρεκ. Και τραγούδι. Και ρεπερτόριο. Το ρεπερτόριο ήταν πολλά μικρασιάτικα, αλλά ξέρεις και πολύ ανατολική μουσική. Λόγια μουσική. Όχι τόσο πολύ. Όχι τόσο πολύ. Εγώ έχω πληροφορίες ότι στους Mare Nostrum υπήρχε μία τάση μέσα που ήθελε να παίζετε πολύ οργανικές συνθέσεις, Μα γι' αυτό εγώ λόγιες. Ήταν στοχευμένη η ερώτηση. Αυτά πώς τα έμαθες ακριβώς. Άσε τώρα. Δεν θα πούμε ότι μου τα είπε ο Παύλος ο Ταχματζίδης. Είμαι μεγάλη αλεπουδιάρα. Εσύ τελικά. Ισχύει αυτό. Μας έκανε παράπονο ο Παντελής μερικές φορές. Ναι. Καθόταν και δεν έκανε τίποτα. Άρα στην 2.0 εκδοχή θα το λάβω υπόψη. Το 2.0. Ή κάτι πρέπει να βρεις να κάνεις. Αυτό τον παράγοντα. Και πώς... τι κρατάς εσύ, ρε παιδί μου, γιατί τώρα δεν παίζετε με τα παιδιά. Ναι. Τι κρατάς εσύ από αυτή την εμπειρία του σχήματος. Δηλαδή σου έδωσε πράγματα... Μου έδωσε σχεδόν τα πάντα. Δηλαδή με ετοίμασε για να βγω έξω να παίξω. Αυτό το σχήμα. Γιατί το φτιάξαμε από το μηδέν. Δεν είναι ότι το κλασικό αυτό που είναι μια δουλειά και θα σου πει ένα τελευταία στιγμή, έλα και εσύ να παίξεις. Ναι. Το στήσαμε από την αρχή και το ρεπερτόριό μας και τι θα παίζει ο καθένας. Και... Ναι, έμαθα και ποιος είναι ο ρόλος, ας πούμε. Τι κάνει ένα ούτι. Σε ένα κουαρτέτο, ας πούμε, και σε μια ορχήστρα. Καλή ώρα με την ορχήστρα 19. Ναι. Αυτό. Ναι. Να πω και ένα αλήθεια, και η ορχήστρα είναι μέσα σε αυτό, παιδιά. Με ετοίμασε αρκετά. Ωραία, πριν πάμε στην ορχήστρα, Okay. υπάρχουν άλλα σχήματα που συνεργάζεσαι. Γενικά υπάρχει σχήματα. Υπάρχουν πολλοί κόσμος στον οποίο συνεργάζομαι. Απλά δεν είναι αυτό το καθιερωμένο σχήμα. Ναι. Έχω ένα project με δύο παιδιά που παίζουν metal με ούτι. Άρα παρεμένει μεταλλά στη ψυχή. Ναι. Μου φαίνεται ενδιαφέρον γενικά. Είναι κάτι το οποίο δεν το ακούω συνήθως. Κατά τα άλλα, με πολλούς μουσικούς συνεργάζομαι. Δεν μπορώ να πω ότι είμαι σε κάποιο σχήμα ταγμένος, ας πούμε. Ωραία, να πούμε τώρα για το σχήμα που είναι ταγμένος και, ναι. και αφιερώνει όλη την ψυχή του. Μία ώρα θα μιλάμε για αυτό τώρα. Λοιπόν, πώς ήρθες σε επαφή με την ορχήστρα τη 1919, πώς ξεκίνησε η ενασχόλησή σου? Όλα πρέπει να με πάνε χρόνια πίσω. Και νιώθω ότι είμαι μεγάλος πλέον. Γιατί? Γιατί βλέπει εμένα που είμαι μικρός. Γιατί αν το καλοσκεφτείς. Πρέπει να ήταν 6 χρόνια πίσω αυτό τώρα που μου λες. 6 χρόνια. Είναι 6 χρόνια ορχήστρα 19-19. Ναι. Κοίτα, και εγώ το που το σκέφτομαι 5 χρόνια. Ναι. Εμείς ας μην το πούμε. Εσύ τώρα άστα. Και τα παιδιά πίσω από τις κάμερες, άστα. Θυμάμαι ότι με προσέγγισε ο Χάρης, όπως γίνεται συνήθως νομίζω. Χάρης ο Παπαδόπουλος. Αυτός προσέγγισε όλους. Όπου πάλι κάπου ο Ηλίας Μαρκατώνης είχε μπλεχτεί σε όλη την κατάσταση. Γιατί κάπου θέλανε να παίξουν τα παιδιά. Και λέει ο Χάρης, γιατί νομίζω πηγαίνανε μαζί στο σχολείο, θα πούμε στον Ηλία. Ο Ηλίας δεν μπορούσε φυσικά. Και έτσι όπως γίνεται κλασικά με τους μουσικούς, δεν μπορώ, αλλά έχω ένα παιδί. Ναι. Αυτό. Και ήρθαμε σε επαφή με το Χάρη και ήρθα στην πρώτη πρόβα. Νομίζω ήταν μία πρόβα και παίξαμε κάτι τέτοιο. Και... Τώρα πια, κατευθείαν τα παιδιά μου είπαν έλα. Τώρα πια έχεις και ένα ρόλο οργανωτικό μέσα στην ορχήστρα. Θα μιλήσουμε στη συνέχεια γι' αυτό. Θέλω να μου πεις, αν ήσουν θερμός από την αρχή με αυτή την ιδέα, του παίζω με το ούτι ποντιακή μουσική. Και πόσο εύκολο είναι τελικά να παίξεις με το ούτι ποντιακά. Ναι.
Κοίτα, αυτό το πράγμα δεν το διάλεξα, να πω την αλήθεια. Ήρθε. Μπήκε στη ζωή μου. Εντάξει, διάλεξα να συνεχίσω βέβαια. Είναι ωραίο. Είναι, για τον ίδιο λόγο που κάνω αυτό το project με τη Metal, δεν είναι πολύ διαφορετικό. Κάνω και αυτό με την ορχήστρα, γιατί ξέρεις τι μου γίνεται. Άμα παίζεις μόνο ασχολείσαι με ένα μουσικό ιδίωμα, νομίζω πως μένεις λίγο στα άσημος, δεν διευρύνεις ορίζοντες κλπ. Οπότε, όσο δύσκολο και να είναι μερικές φορές να παίξεις ποντιακά με το Όντι, γιατί μερικές φορές είναι πολύ δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο να τα καταλάβεις στην αρχή. Όσο μιλάς, μου έρχονται αναμνήσεις τώρα. Κάποιες φορές είναι δύσκολο. Όσο δύσκολο και αν είναι, αξίζει τον κόπο, θεωρώ. Γιατί άμα ψάξεις, θα βρεις έναν τρόπο να το παίξεις και κάπως εντάσεις πράγματα στην τεχνική σου. Τα οποία μόνο να σου δώσουν. Μετά. Μόνο να σου δώσουν μπορούν. Ναι. Αυτό. Στην αρχή όμως ήσουν θερμός με αυτή τη συνεργασία, δηλαδή τι προσδοκίες είχες? Με την ορχήστρα. Δεν είχα ενώ φανταστεί... περίμενες αυτή η δουλειά να σου δώσει. Περίμενες αυτή η συνεργασία να σου δώσει δουλειές? Όχι. Μπήκες για τα χρήματα, ας πούμε? Όχι. Ούτε καν. Είχε πλάκα η παρέα. Αυτό το δηλώνω, ισχύει. Να σου πω κάτι. Αυτό ίσως είναι και το πιο σημαντικό από όλα εν τέλει. Γιατί ας πούμε έχω καταλήξει να φεύγω συνεργασίες με άτομα που δεν ξέρω καθόλου και είναι όλα της τελευταίας στιγμής και προτιμώ να μένω στα άτομα που ξέρω και μπορεί να εμπιστευτώ. Το ότι ήταν καλή η παρέα και είναι ακόμα, νομίζω παίζει ρόλο το γιατί κάθισα και ασχολήθηκα. Ναι. Αυτό. Να πούμε τώρα, επειδή σχετικά πρόσφατα ανέλαβες και το project με το δίσκο, με τα Κάλαντα, ναι, που ήταν ο πρώτος δίσκος που έβγαλε και η ορχήστρα, τα Κάλαντα στο Πόντο. Τι κληρονόμησες εσύ από αυτή την εμπειρία? Πώς πήγε αυτό? Ήσουν ικανοποιημένος με όλο το αποτέλεσμα? Κοίτα, όταν το κάναμε, όταν βγήκε, ήμουν πολύ ενθουσιασμένος κλπ. Όπως με ό,τι δημιουργία έχουμε, ας πούμε, εμείς μουσική, ό,τι δικό μας, ότι ένα κομμάτι να γράψεις, ένα δίσκο να βγάλεις. Στην αρχή είσαι πολύ ενθουσιασμένος, το ακούς μετά από 3 χρόνια, ας πούμε, και λες δεν σ' αρέσει. Τώρα θα το έκανες διαφορετικά. Αυτό είναι μεγάλη αλήθεια. Αλλά νομίζω ότι πήγε καλά. Δεδομένου των συνθηκών πήγε καλά. Είμαι πολύ χαρούμενος που το κάναμε μόνοι μας αυτό το πράγμα. Δεν είχαμε κανέναν πάνω από το κεφάλι μας. Ήταν κάτι το οποίο δική μας ιδέα, το βάλαμε κάτω, το κάναμε. Δέθηκε πολύ η ομάδα όταν το κάναμε αυτό. Και ναι. Η προσέγγιση σου ενορχιστρωτικά, ναι, για να το πούμε απλά, δεν είναι επιτιδευμένη εντός εισαγωγικών. Όχι. Στα Κάλαντα. Μια απλή ενορχήστρωση δηλαδή. Ναι. Υπάρχει τρόπος σωστός που παίζονται τα Κάλαντα, πιστεύεις? Δηλαδή αυτό το έκανες εκούσια, το έκανες ενσυνείδητα? Ας πούμε για ένα λεπτό ότι αυτή η δουλειά επιβιώνει και φτάνει στα αυτιά ενός ακροατή χρόνια μετά. Όπως παραδέχεται και σε εμάς η μουσική. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε τώρα. Λέμε τώρα. Νομίζω πως πρέπει να κρατήσουμε έτσι μια σοβαρότητα και μια σεμνότητα όσον αφορά τώρα τα παραδοσιακά Κάλαντα. Γιατί μπορεί όντως να τα ακούσει κάποιος 100 χρόνια μετά, ας πούμε. Και δεν ξέρω αν θα είναι καλό να ξεφύγουμε πολύ. Και αυτή είναι και η πρώτη δουλειά, να πούμε. Ναι. Η πρώτη ολοκληρωμένη εργασία. Που είναι όλα τα Κάλαντα. Ναι. Εντάξει, υπάρχουν κι άλλα. Αλλά είναι μια ολοκληρωμένη δισκογραφική εργασία. Εγώ θέλω να μου πεις μια στιγμή, ας πούμε, μια μνήμη που είναι χαραγμένη από την ορχήστρα στο μυαλό σου. Γενικά, ναι. Τώρα γίνονται νοήματα από πίσω. Νομίζω πως υπάρχουν πολλά. Αλλά το ένα που είναι at the top νομίζω είναι το φαδίεση γενικότερα. Σαν όρο. Ωραία, εδώ κάτσε αυτό να το εξηγήσουμε, γιατί φαδίεση, εντάξει, είναι ένας τόνος,
Αλλά για έναν ουτίστα είναι δύσκολος τόνος. Πονάει λίγο. Γιατί ο ουτίστας έχει πολλές κορτές ανοιχτές. Αυτό που λέμε τα άσπρα. Σε ανθρώπινους τόνους. Ναι, σε ανθρώπινους. τόνους. Για να το κλείσουμε, γιατί σου έχουμε και μια έκπληξη μετά. Okay. Θα παίξουμε κάτι. Πες μας, τι θα ήθελες να κάνεις με αυτή την ορχήστρα. Με την ορχήστρα 19. Να συνεχίσουμε, να μην σταματήσουμε ποτέ. Τι θα θεωρείτε για σένα επιτυχία μέσα στο πλαίσιο της ορχήστρας. Να συνεχίσουμε να διασκευάζουμε κομμάτια με τον τρόπο που το κάνουμε. Γιατί δεν το κάνουμε και τόσο παραδοσιακά. Έτσι δεν είναι. Έτσι. Μεγάλη συζήτηση ανοίγει. Είναι λίγο διασκευή. Όχι ότι είναι κακό αυτό φυσικά. Πολύ ενδιαφέρον το βρίσκω. Αυτό, να συνεχίσουμε να βγάζουμε projects. Να καταπιαστούμε με άλλα πράγματα όπως ήταν με τα κάλαντα και με κάτι άλλο, με θεματικές. Να κάνουμε lives, θέλω πάρα πολύ να κάνουμε lives και να προσεγγίσουμε και κόσμο, ο οποίος δεν είναι όλοι πόντοι. Να έρθουν να ακούσουν τη μουσική, όχι επειδή είναι ποντιακά. Ναι. Αυτό θα ήταν μεγάλο επίτευγμα για μένα, αν το καταφέρουμε. Και γενικά, παιδιά, αυτό να γεράσουμε μαζί που λέει. Ωραία, ρομαντικός. Λοιπόν, θα παίξουμε κάτι. Εγώ θα σου κάνω ερωτήσεις. Ναι. Και ο Χάρης ο Καφέτσης θα σου δείχνει 2 φωτογραφίες και εσύ θα διαλέγεις. Περνάς στη βλαμμένη φάση. Θέλω σε παρακαλώ να τις δείχνεις και στην κάμερα απλά. Ναι, εννοείται, και ανακατεύω εδώ για να δείξουμε ότι δεν είναι κερδιδευμένο. Είναι τυχαία. Είναι μέλη της ορχήστρας, έτσι. Η σειρά όλοι. είναι τυχαία, είναι μέλη της ορχήστρας όλοι. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση. Σε παίρνουν την ορχήστρα για περιοδεία Ναι. Ευρώπη, Αμερική, Καναδά. Ποιον διαλέγεις για συγκάτοικό σου? Λοιπόν, έχουμε εδώ Νίκο Καραμολέγκο και Γιάννη Μιχαηλίδη. Ποιον διαλέγεις για συγκάτοικο? Απέρα διαλέξω ένα από αυτούς τους δύο. Ναι. Πω. Κοίτα. Δεν αρχίζει καλά. Όχι, θα πω Γιάννη Μιχαηλίδη. Χειροκρότημα. Γιατί θα είμαστε μόνοι μας στο δωμάτιο και θα κάνουμε μανέδες. Σωστό. Δεν μας ενοχλεί κανείς, δεν θα ακούγεται κανένας Γιώργος και Πολύ κανένας Άλεξ καλό. να λέει ησυχία, κάνουμε πρόβα. Αυτό θα το ζήλευαν κι άλλοι, είναι η αλήθεια. Αλλά εγώ πιστεύω ότι ακόμα και τότε θα μας χτυπάει την πόρτα ο Άλεξ. Ναι, Θα ναι. μας λέει ησυχία. Λοιπόν, δεύτερη ερώτηση. Ναυαγείς σε ένα νησί. Ποιον σκοτώνεις, ποιον κρατάς? Λοιπόν, έχουμε Κωνσταντίνο Ατματσίδη και Γιώργο Παπαδόπουλο. Είναι πειραγμένα. Όχι, καθόλου, το ανακάτεψα. Λοιπόν, να πούμε ότι ο Γιώργος Παπαδόπουλος είναι από το πίσω, οπότε... Λοιπόν, περίμενε. Αλλά μπορείς να απαντήσεις... Ποιον σκοτώνεις, ποιον κρατάς? Πολύ το Ξέρεις τι σκέφτεται έτσι. Ναι. Φοβάται, εγώ πιστεύω. Ναι. Δεν το ξέρω και καλά. Άρα, Και δεν ξέρω και ξέρεις τι ικανότητες έχει. Άρα σκοτώνω τον Γιώργο. Μπορούμε να συνεργαστούμε. Θα γίνει λίγο Χειροσύμα το νησί, αλλά θα συνεργαστούμε. Οπότε διαλέξτε τον Γιώργο. Εντάξει, Κωνσταντίνε, έφυγε σάκλα αυτός. Στον ύπνο θα γινόταν, εντάξει. λοιπόν, με ποιον από τους δύο Ναι. θα πήγαινες σε καλό εστιατόριο και με ποιον σε καντίνα? Λοιπόν, εγώ. Εντάξει, δεν χρειάζεται να απαντήσεις. Ξέρουμε. Λοιπόν, και Χάρης Παπαδόπουλος. Εντάξει, νομίζω δεν χρειάζεται. Νομίζω οι φωτογραφίες μιλάνε από μόνες τους. Να πούμε Χάρης είναι εκεί με το ότι... πουκαμισάκι του, Ναι. Κυριλέ. Έτοιμος για καλό Εσύ εστιατόριο. είσαι εκεί με τη χακή την μπλούζα σου Άστα. της εργατιάς. Νομίζω πως θα πηγαίναμε κάτι να τρώμε hot dog. Εντάξει, κατευθείαν. Ωραία, Και ξέρω και επόμενη. σε ποια καντίνα. Επόμενη ερώτηση. Ποιον από τους δύο επόμενους θα έκανες τατουάζ? Τη συγκεκριμένη φωτογραφία, Λοιπόν. Άλεξ Μπουρμίστρο. Κοίτα πόζα τώρα. Εντάξει, καταρχάς να πούμε ότι είναι εξαιρετική φωτογραφία. Και Άννα Τσαγκαλίδη. Θα μου βάζει δύσκολα. Άμα κάνω την Άννα Τσαγκαλίδη τατουάζ θα θεωρηθώ ανώμαλος. Όχι, σίγουρα όχι. Λοιπόν, νομίζω πως θα διαλέξω τον Αλέξανδρο.
Τότε θα Συγγνώμη, θεωρείς Άννα, ανώμαλο. Γιατί ο Αλέξανδρος είναι ο Walter White της καρδιάς μας. Για όσους έχουν δει Breaking Bad. Θα γράψω Ναι, από ναι, κάτω ναι, κιόλας. ναι. I'm Ναι. the one who knocks. Λοιπόν, και τελευταία ερώτηση. Σε παίρνουν για δουλειά στα Τσιπιανά Αχαΐας. Σε ποιον? Δεν μπορώ. Γελός είναι. Είναι πιο κάτω από την κάτω αχαγιά αυτό. Ναι, ναι. Σε ποιον θα εμπιστευόσουν το αυτοκίνητό σου? Στα Τσιπιανά, έτσι. Λοιπόν, Πω. είναι ο Παύλος Σταματίδης Και ξέρω τι έχει μείνει. και Φίλιππος Ουρβουτίδης. Λοιπόν, Εντάξει, επειδή- δεδομένου ότι ο Φίλιππος δεν έχει δίπλωμα επειδή ακόμα. δεν θα ήθελα να παίξουμε στα κάτω, πώς θα είπες, στα Τσιπιανά. τα Τσιπιανά Χαϊάς, επειδή δεν θα ήθελα, θα Ναι. έβαζα τον Φίλιππο να οδηγήσει Εντάξει. για να πεθάνουμε. Και να μην παίξουμε. Αχ, Θεέ μου. Με έχει πιάσει και βήχας, παιδιά. Λοιπόν, ωραίο. Τρομερό. Λοιπόν, Τρομερό. Καλό. αυτή ήταν η εκπομπή μας. Καλό. Ελπίζω να πέρασε καλά. Πολύ ωραία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ Ευχαριστούμε, Εγώ Τάσο. εγώ ευχαριστώ. που ήσουν μαζί μας. Να πούμε ότι θα συνεχίσουμε τις εκπομπές και με τα υπόλοιπα μέλη της ορχήστρας. Να σου ευχηθούμε κάθε καλό για τη συνέχεια Να είστε καλά, παιδιά. και προσωπικά και φυσικά και με την ορχήστρα. Να έχεις Αφού πάντα θες έτσι να γεράσεις. Ναι, την ίδια όρεξη. Την ίδια όρεξη. Αυτό θες να μας πεις κάτι τελευταίο? Θα παίξουμε τίποτα. Θα δούμε. Okay. Θα δούμε, θα έλεγα. Λοιπόν, αυτά, φίλες και φίλοι, ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί Ευχαριστούμε. μας. Τα λέμε στο επόμενο podcast.